Με αγωνία αναμένεται ο τελικός κυπέλου Ελλάδος μεταξύ Ολυμπιακού και ΠΑΟΚ. Γι' αυτό και το στάδιο Καραϊσκάκη είχε γεμίσει από φιλάθλους, οι οποίοι από νωρίς είχαν πάρει τις θέσεις τους στις κερκίδες. Το ερώτημα ήταν, θα πραγματοποιήσει το double Ολυμπιακός ή θα έπαιρνε το κύπελο ο άξιος αντιπαλός του ο ΠΑΟΚ, αφήνοντας μόνο τον τίτλο του πρωταθλητού στον Ολυμπιακό. Και με φανατισμό αγωνίστηκαν και οι δύο αντίπαλοι, αλλά μέσα στα απολύτως αθλητικά πλαίσια. Και το τέλος του πρώτου ημιχρόνου τους βρήκε ισοπάλους. Με την έναρξη του δεύτερου ημιχρόνου, ο Ολυμπιακός επέτυχε δια του Αγγελή ένα τέρμα. Ένα τέρμα που ισοδυναμούσε με ένα τίτλο, διότι υπήρξε το μοναδικό του αγώνος που έχασε τη νίκη στον Ολυμπιακό. Στιγμές τριάμβου ήταν για τον Ολυμπιακό η λήξη του αγώνος. Γιατί είχε επιτύχει φέτος τον double, τον τίτλο του πρωταθλητού και το κύπελο Ελλάδος. Είχε κατακτήσει δύο τίτλους και δύο περιπόθητα κύπελα που τα απένειμε στους νικητάς ο υπουργός παρά τον πρωθυπουργό κ. Αγαθαγγέλου. Ο γύρος του θριάμβου ήταν για τους παίκτες του Ολυμπιακού το δίκαιο επιστέγασμα της επιθυμής του προσπαθίας.